Τα παιδιά μοιράσανε τα ερωτηματολόγια σε φίλους, συγγενείς, γνωστούς εδώ στο Αύριο. Οι μικρότερες τάξεις ασχολήθηκαν με ζωγραφιές, με αφίσες. Μας έστειλε η ΒΒΕΦ το υλικό με τα φιλαράκια και μιλήσαμε μέσα στην τάξη για το θέμα της φωτιάς και τι την προκαλεί, ποια είναι τα αποτελέσματα κτλ. Γράψαμε τα συνθήματα στον πίνακα που μας είπαν τα παιδιά και μετά τα καθαρόγραψαν στα φιλαράκια τους. Είχαν μεγάλο ενδιαφέρον και ξέραν και πάρα πολλά πράγματα. Επειδή οι γονείς τους ασχολούνται, έχουν δηλαδή οι ίδιοι, είναι γεωργοί, είναι κτηνοτρόφοι, έχουν ζήσει πολλές φωτιές εδώ πέρα και μιλάνε για αυτά με τα παιδιά, ξέρανε για παράδειγμα τι πρέπει να κάνουν όταν θέλουν να κάψουν κάποια ξερόφωτα, ότι πρέπει να έχουν ειδοποιήσει πυροσβεστική πριν, να πάρουν άδεια κτλ. Ξέρανε για τον καιρό, ήταν πολύ ενημερωμένα. Ίσως πιο πολύ από μένα που είμαι από την Αθήνα και δεν γνωρίζω ακριβώς το νομοθετικό πλαίσιο. Τους άρεσε πάρα πολύ όλη αυτή η διαδικασία. Οι πιο μικρές τάξεις λειτουργήσαν πιο διαισθητικά, δηλαδή τους αφήσαμε ελεύθερους να δημιουργήσουν αφήσεις, τι σημαίνει για αυτά η φωτιά, τα ζώα που κινδυνεύουν κτλ. Μια πολύ όμορφη εβδομάδα, όλο αυτό μπήκε μέσα σε μια εβδομάδα ουσιαστικά.